Γεια σας. Η γνώση που θα μοιραστώ σήμερα μαζί σας είναι υπερπολίτιμη. Έρχεται από πολύ παλιά και δυστυχώς οι νεότεροι δεν έχουμε την αρκετή πρόσβαση σε αυτή, εκτός αν είχαμε την τύχη να έχουμε κοντά μας γιαγιάδες ή παππούδες που χρησιμοποιούσαν αυτή τη γνώση στην καθημερινότητά τους. Μιλάμε για τις επιρροές της σελήνης πάνω στη ζωή μας. Όπως θα ξέρετε, αυτός ο παράξενος δορυφόρος της Γης, που σε αντίθεση με τα ουράνια σώματα δεν γυρίζει γύρω από τον εαυτό του, αλλά μας δείχνει πάντα την ίδια όψη και που είναι δυσανάλογα μεγάλος για το μέγεθος του πλανήτη γύρω από τον οποίο περιφέρεται, έχει γύρει πολλές συζητήσεις, τα τελευταία χρόνια ειδικά, για το κατά πόσο αποτελεί φυσικό σώμα ή όχι. Λέγεται μάλιστα ότι αυτή είναι η 7η σελήνη που έχει αποκτήσει η Γη στη διάρκεια της ύπαρξής της, ότι οι προηγούμενες με κάποιο τρόπο έπεσαν επάνω στη Γη και απολιθώθηκαν και αυτή είναι μία με το αριθμό 7 σελήνη. Όπως και να έχει, ας δούμε πρακτικά πώς επηρεάζει τη ζωή μας. Η κίνηση της σελήνης επηρεάζει την κίνηση των υγρών. Το φαινόμενο της παλήριας οφείλεται στην έλξη της σελήνης. Έχει πλέον διαπιστωθεί από την κλασική επιστήμη. Επίσης, όσον αφορά τον οργανισμό, το πρώτο και το κυριότερο που επηρεάζει είναι ο κύκλος γονιμότητας της γυναίκας. Πώς τον επηρεάζει? Έχει αποδειχθεί ότι οι γόνιμες μέρες της γυναίκας, που δεν ξεπερνούν τις 5 ή 6 το μήνα, είναι αυτές που σχετίζονται με τον εξής τρόπο με την κίνηση της σελήνης. Δεν έχει να κάνει σε ποια φάση του κύκλου βρίσκεται η γυναίκα, ώστε να μετράμε 14 μέρες, ας πούμε, που λέει η κλασική ιατρική. Το ποιες είναι οι γόνιμες μέρες μιας γυναίκας εξαρτάται από το σε τι φάση βρισκόταν η σελήνη όταν εκείνη γεννήθηκε. Η ημέρα της γέννησής της είναι η κεντρική γόνιμη μέρα, 2 μέρες πριν και 2 μέρες μετά είναι οι υπόλοιπες 4 μέρες. Μπορείτε λοιπόν να ανατρέξετε στους χάρτες της γέννησής σας και να δείτε, όσοι είστε κυρίες και επιδιώκετε να φέρετε στον κόσμο έναν καινούριο άνθρωπο, να δείτε ποιες είναι οι πραγματικές γόνιμες μέρες. Αυτές οι μέρες μπορεί να συμπίπτουν ακόμη και με την περίοδο. Δεν έχει σχέση. Βλέπουμε πάντα πότε γεννηθήκαμε. Η ημερομηνία της γέννησης καθορίζει πολλά πράγματα όσον αφορά την κατάσταση του οργανισμού μας. Γι' αυτό έχει αναπτυχθεί και αυτός ο κλάδος της ιατρικής αστρολογίας. Μας βοηθάει πολύ από την ημερομηνία γέννησης να καταλάβουμε την ιδιοσυγκρασία του ανθρώπου, του οργανισμού του εννοώ. Πέρα από αυτό που αποτελεί μια πολύτιμη γνώση και κάποιοι για να τη διατηρήσουν έχασαν τη ζωή τους στην πορεία των χρόνων, η σελήνη επιδρά σε όλα τα πράγματα και σε όλα τα πλάσματα της Γης. Το σε τι φάση βρίσκεται μπορεί να καθορίσει πολλά όσον αφορά την επιτυχία ή την αποτυχία, τόσο στη διατήρηση της ζωής, όσο και στα οικονομικά, στις σχέσεις και διάφορα άλλα. Ας δούμε έτσι πρακτικά πώς επηρεάζει. Όταν η σελήνη βρίσκεται στη γέμιση, δηλαδή από την αρχή που ξεκινάει η νέα σελήνη, μέχρι να φτάσει την πανσέλινο, είναι μία περίοδος όπου όλα αναπτύσσονται πιο γρήγορα. Τα νύχια μακραίνουν πιο γρήγορα, τα μαλλιά μακραίνουν πιο γρήγορα, τα φυτά αναπτύσσονται ταχύτερα. Είναι μία εξαιρετική περίοδος εάν θέλουμε να πυκνώσουμε τα μαλλιά μας, να κουρευτούμε. Ειδικά όταν η σελήνη είναι στο λέοντα, εάν τότε κουρέψουμε τα μαλλιά μας, αυτά σταδιακά θα πυκνώσουν αν το κάνουμε μερικούς μήνες στη σειρά αυτό. Όπως λέγαμε σε προηγούμενη ευκαιρία, ότι οι μέρες της αποτρίχωσης είναι οι μέρες που η σελήνη μειώνεται. Δηλαδή
από την Πανσέλινο μέχρι τη χάση της σελήνης. Και ειδικά από το τελευταίο τέταρτο μέχρι τη χάση της σελήνης είναι ιδανικός χρόνος για αποτρίχωση, να μην ξαναβγαίνουν εύκολα οι τρίχες. Και ακόμη αν θέλουμε να το εξειδικεύσουμε, όταν η σελήνη είναι στον εγώκερο, είναι η ιδανική ημερομηνία για αποτρίχωση. Αν κάνετε αποτρίχωση αυτή την ημέρα, σε κάθε κύκλο της σελήνης για 2 χρόνια, οι τρίχες δεν θα ξαναβγούν. Θα απαλλαγείτε από όλη τη διαδικασία. Λοιπόν, πάμε για την πύκνωση των μαλλιών. Το πώς επηρεάζονται. Επιλέγουμε, θα παρατηρήσατε, να το δείτε ας πούμε και συμβολικά. Ο λέοντας έχει μια πολύ παχιά χέτη, οπότε είναι λογικό να το συσχετίσετε. Πραγματικά έχει αποδειχθεί και το έχω δει και εγώ πάρα πολλές φορές, άνθρωποι που χάνουν εύκολα τα μαλλιά τους, είναι καλύτερα να κουρεύονται αυτές τις ημέρες. Επίσης, όταν θέλετε να κάνετε συμφωνίες που αφορούν την εργασία σας, είναι καλύτερα οι συμφωνίες να γίνονται με τη γέμιση του φεγγαριού και ειδικά κοντά στην Πανσέλινο και όχι με τη χάση, όπου μπορεί να οι άνθρωποι έχουν άλλες διαθέσεις ας πούμε και μπορεί να επηρεαστούν αρνητικά αυτά τα ζητήματα. Όταν θέλετε να μεταφυτεύσετε φυτά από ένα μέρος σε ένα άλλο, καλό είναι να το κάνετε με τη γέμιση της σελήνης, ούτως ώστε τα φυτά να πιάσουν εύκολα και να αναπτύξουν νέους βλαστούς. Με τη χάση της σελήνης συνήθως δεν πετυχαίνει αυτή η διαδικασία. Επίσης τα βότανα τα μαζεύουμε με τη γέμιση του φεγγαριού και ειδικά κοντά στην Πανσέλινο, όπου οι φαρμακευτικές ουσίες που περιέχουν βρίσκονται σε μεγαλύτερη αναλογία μέσα τους. Ακόμη στα φυτά θα σας πω ότι και οι ώρες της ημέρας έχουν να παίξουν ρόλο και ανάλογα με το μέρος του φυτού, το οποίο είναι αυτό που χρειαζόμαστε, μπορείτε να συμβουλευτείτε τα βιβλία φυτολογίας για να δείτε ποιες ώρες είναι οι κατάλληλες. Ας πούμε για τους βλαστούς και τα λουλούδια, οι κατάλληλες ώρες είναι αφού στεγνώσει η δροσιά, δηλαδή κατά τις 10-11 η ώρα, κοντά στο μεσημέρι. Αυτά τα φυτά που έχουν πολύ ευαίσθητα αιθέρια έλαια, όπως είναι ας πούμε το γιασεμί, οι ώρες που τα μαζεύουμε είναι στη νύχτα. Κάθε φυτό έχει τα δικά του. Μπορείτε να συμβουλευτείτε αντίστοιχη βιβλιογραφία για να ξέρετε. Το κλάδεμα επίσης. Αν θέλετε να κλαδέψετε τα βότανά σας, τα δέντρα ή τους θάμνους, είναι προτιμότερο να τα κλαδέψετε όταν γεμίζει το φεγγάρι, όχι όταν αδειάζει. Γιατί αν το κάνετε όταν αδειάζει, δεν θα καταφέρουν να ανακτήσουν τις δυνάμεις τους. Όσον αφορά τώρα τις επεμβάσεις, γενικά οι θεραπείες καλό είναι να αρχίζουν καθώς το φεγγάρι γεμίζει. Αυτό που δεν πρέπει να γίνεται, ειδικά κοντά στην Πανσέλινο, καθώς το φεγγάρι γεμίζει, είναι οι εγχειρήσεις. Εάν δεν πρόκειται για κάτι επίγον, κάτι που να απειλείται η ζωή του ανθρώπου εάν δεν γίνει, καλό είναι οι εγχειρήσεις να γίνονται μετά την Πανσέλινο, 3 μέρες μετά την Πανσέλινο και μέχρι τη χάση της σελήνης. Αυτό βοηθάει τον οργανισμό να μην παθαίνει υποτροπές. Επίσης βοηθάει τον οργανισμό όταν έχουμε να αφαιρέσουμε πράγματα, δηλαδή εάν υπάρχει ένας καρκινικός όγκος ας πούμε, ή υπάρχει μία κύλη ή οτιδήποτε, πράγματα που θέλουμε να μην ξανααναπτυχθούν, προτιμούμε να τα εγχειρίζουμε όταν η σελήνη είναι στη χάση. Τώρα, όσον αφορά τα δόντια μας, όταν έχουμε να κάνουμε σφραγίσματα και άλλες τέτοιες εργασίες, επειδή και αυτό είναι ένα κομμάτι της χειρουργικής, καλό είναι να είναι στη χάση της σελήνης, δηλαδή όταν μειώνεται και ειδικά από το τελευταίο τέταρτο και μετά. Τα σφραγίσματα που γίνονται στη γέμιση της σελήνης πέφτουν πιο εύκολα από ότι αυτά που γίνονται όταν η σελήνη μειώνεται σε μέγεθος. Αυτές είναι μερικές από τις γνώσεις που έχουμε για το πώς επιδρά η σελήνη στην καθημερινή μας ζωή. Η σελήνη επιδρά και σε άλλα πεδία όπως
το πότε θα κολλήσουμε τα πλακάκια. Μπορεί, αν τα κολλήσουμε στην πανσέλινο, τα πλακάκια να πέσουν εύκολα. Και γενικά, το κάθε τι που γίνεται στη ζωή μας έχει μία επιρροή από τη σελήνη επάνω του. Θα πρότεινα να αναζητήσετε βιβλιογραφία επάνω σε αυτό, να διατηρήσετε τη γνώση και να τη μεταφέρετε και στις επόμενες γενιές. Η γενιά η δική μας και των παιδιών μας δεν έχουν γνώση από αυτή. Όσοι δεν είχαμε την ευτυχία να γνωρίσουμε παππούδες, έχουμε παντελή άγνοια. Λίγο πολύ οι παλαιότεροι ήξεραν, γιατί φρόντιζαν τη ζωή τους, την καθημερινότητά τους. Ας πούμε, αυτό που λέγαμε και την άλλη φορά, το ξεβοτάνισμα, για να μην βγαίνουν τα ζυζάνια. Το κάναν στη χάση της σελήνης. Υπήρχαν δηλαδή ενέργειες που γίνονταν, οι οποίες είχαν σημασία για την επιβίωσή τους. Ας πούμε, οι σπόροι που μαζεύονταν όταν η σελήνη γέμιζε, διατηρούνταν λιγότερο, χάλαγαν πιο εύκολα από αυτούς που μαζεύονταν όταν η σελήνη άδειαζε. Οπότε η δύναμη του σπόρου είχε κλειστεί βαθιά μέσα του. Ψάξτε τα, να τα βρείτε, να τα μάθετε στα παιδιά σας, να μην χαθεί η γνώση. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έκαναν μεγάλο αγώνα για να μπορέσουν να βάλουν αυτή τη γνώση στη βιβλιογραφία. Ας τιμήσουμε την προσπάθειά τους. Αυτή η γνώση είναι πολύτιμη. Πιστεύω να σας φάνηκαν χρήσιμα όλα αυτά. Ίσως κάποια να τα γνωρίζατε, ίσως όχι. Θυμηθείτε να κρατάτε τις γνώσεις που σας δίνουν οι παλαιότεροι, οι γονείς σας, οι παππούδες σας, που μπορεί να σας φαίνονται ότι δεν έχουν μεγάλη σημασία, αλλά που για κάποιους άλλους μπορεί να είναι πολύτιμες. Περιμένω τα βιντεάκια σας και τα γραπτά σας με τις γνώσεις. Ό,τι μπορέσετε να περισσώσετε, μπορείτε μέσα στο holisticpavlagou.org να βρείτε ένα έντυπο σχετικά με τις ερωτήσεις που μπορείτε να κάνετε όταν κάποιος σας παραδίνει μία γνώση, ούτως ώστε να κάνετε ξεκάθαρο τον τρόπο χρήσης αυτής της γνώσης. Φιλοδοξώ να δημιουργηθεί μία βιβλιοθήκη στην οποία θα έχουν πρόσβαση όλοι επάνω σε αυτά, και οι ερευνητές αλλά και ο καθένας που ενδιαφέρεται. Όσοι είσαστε σήμερα για πρώτη φορά μαζί μας, θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις. Μέχρι την άλλη φορά σας χαιρετώ, σας εύχομαι μία ευχάριστη μέρα και πολύ δημιουργική. Γεια σας.